Πάμε να φτιάξουμε εδώ πέρα που λέτε ένα giant burger. Το μεγαλύτερο που έχω δει μέχρι στιγμής έχει 8. Το έχουμε. Εμείς τώρα όμως, πώς θα το φτιάξουμε? 9 μπουστέκια. Έχετε ξαναδεί 9 μπουστέκια? Όχι, ούτε εγώ. Wow! Για πάμε να δούμε. Τοποθετούμε την πρώτη στρώση. Σωσούλα, βλέπω, ωραίο. Χρωματάκι, τίμιο. Πάμε στο πρώτο μπιφτέκι. Ντομάτα, μαρούλι. Το μπιφτέκι περιμένω. Δεύτερο μπιφτέκι. Μπέικονάρα. Όσο περισσότερο τόσο το καλύτερο. Θέλω κι άλλη, θέλω κι άλλη. Θα αντέξει. Όπως λέει και ο φίλος μου ο Κουτσόπουλος, το σωστό μπέργκερ είναι το μπέργκερ που πληρώνεις. Τα καταφέραμε. Πήγαμε στο 9. Φίλοι Γρηγόρη, είσαι άρχοντας. Πάμε. Άμα δεν αντέχει, αντέχω εγώ. Ναι! Χάνεται όμως την ομορφιά εδώ πέρα. Δες την ομορφιά, δες την ομορφιά, δες την ομορφιά. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Τράπε την ομορφιά. Είναι το πιο όμορφο που έχω δει. Το έδωσε, το έκανε, το έκανε. Τώρα στάζει από παντού. Είναι φανταστικό. Θα καταρρεύσω που λέει και Πανολίδου. Δεν έχω δει κάτι πιο όμορφο στη ζωή μου. 9 ορόφι μπέργκερ. Με ακραία σως. Θέλω να βάλω λίγο δαχτυλάκι τώρα, αλλά είναι κρίμα.